Γεια σας παιδιά, Goodja Gamer εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα ακόμα επεισόδιο Clash Royale. Σήμερα, σε αυτό το βίντεο, δεν έχω αποφασίσει ακόμα για το τι θα μιλήσουμε. Αλλά θα κάνουμε, επίσης ήθελα να σας ενημερώσω ότι πήγα 2 level τη μάσκα μου. Έχω Valkyrie, μπορεί να μην έχασα το προηγούμενο βίντεο, δεν θυμάμαι. Και τώρα θα πάω να σας δείξω 2 αρχικές μάχες μου. Βασικά για αρχή ας ανοίξουμε τα chest πρώτα. Για καλή μας τύχη. Start unlock. Ωραία, μέχρι στιγμής πολύ καλά. Καλά. Και τώρα ετοιμαζόμαστε για τη rare card. Pomiji! Τώρα πάμε να κάνουμε τις αναβαθμίσεις μας. Upgrade them. Και upgrade them. Βασικά upgrade here. Μπορούμε να κάνουμε request στο clan. Μπορείτε να μπείτε στο clan μας Flaming Heart. Αλλά λογικά θα φτιάξω εγώ με τους συμμαθητές μου τώρα ένα καινούριο clan μου. Θα λέγεται 43 bosses ή 43 royals. Να μπείτε να το δείτε. Περιμένετε τώρα. Τι να ζητήσουμε. Γράψτε μου στα comments τι παίκτες θα θέλετε να ζητάω ή ποιος παίκτη προτιμάτε να παρακολουθείτε. Θα ζητήσουμε ένα bomber για την αρχή. Σκάμα είχα 10 που. Alright then. So, αρχικά να δείτε λίγο αυτά εδώ τα chest που μπορεί να σου φέρουν αναπάντεχα πράγματα. Μας έφερε ένα bomber. Όχι. Λοιπόν, πάλι χρήματα. Τουλάχιστον φέραμε και 2 gems. Μαζεύω gems γιατί όταν φτάσω σε μεγαλύτερη αρίνα, μετά θα πάρουμε και crown chest. Το πιο πιθανό είναι να μου φέρει X-bow. Και άμα δεν έχω 2.000 να πάρω X-bow, ας πούμε εδώ τώρα μπορώ να δώσω τα 3, αλλά θα το κάνω. Και άμα δεν έχω 2.000 να πάρω X-bow, θα δώσω λίγα gems. Shit. Are you kidding me? Στο διάλογο με το Wi-Fi. Ωραία. Ωραία. Τώρα περιμένετε. Θα είμαι σε λίγο μαζί σας για να δούμε τις μάχες. Ωραία. Θα δούμε την πρώτη μάχη. Δυστυχώς ξέχασα να κάνω και δεύτερη μάχη. Βασικά η δεύτερη μάχη είναι πολύ παλιά. Με αποτέλεσμα να μην με αφήνει να τη δω. Οπότε θα κάνουμε σήμερα 2 παραπάνω μάχες. Δηλαδή θα πολεμήσουμε 2 παραπάνω. Θα κάνουμε μία εδώ. Αυτή η μάχη είναι πριν λίγο, δηλαδή πρόσφατα την έκανα, πριν 2 λεπτά 3. Για να κάνω το βίντεο. Ο Πέκα κάνει καλή δουλειά με το να την παίζει προς Monty Giant. Και καταφέρουμε να ρίξουμε μέχρι και τη ζωή 700 του Τούρκου. Όχι 99. Εδώ βάζω το βομβιστή. Και κάνει καλή δουλειά. Αυτός ξοδεύει άδικα μια fireball. Με αποτέλεσμα να μπορώ να χρησιμοποιήσω Πέκα. Βάζει πρίνζετα νομίζω για να τον σκοτώσω και φτάνει με τα 700 όπως σας είχα πει. Εδώ βάζω τον Baby Dragon και κάνω λάθος γιατί ο Baby Dragon δεν μπορεί να κόψει τον Prince. Με αποτέλεσμα να μας μένει 161. Αλλά αυτό το 161 θα κρυθεί μοιραίο για τη νίκη μας. Η τιμήτα μας. Λοιπόν, εδώ ο Πέκα πάει να μας πάρει. Αλλά ευτυχώς ο δικός μου Πέκα κάνει καλή δουλειά. Εδώ ξαναξοδεύει με fireball. Οπότε ξοδεύει 4 φουσκές με αποτέλεσμα να μην μπορεί να μηνθεί στον Πέκα μου. Και εδώ η μάχη καθορίζεται. Γενικά όπως και στο προηγούμενο μου βίντεο η αρένα είναι η πιο εύκολη. Δηλαδή για το επίπεδο που είμαι εγώ αυτή τη στιγμή. Αν ναι, μπορώ να σας δείξω τη μάχη του κλάν μου αυτά με το... Μια μάχη
Περιμένετε λίγο να βρω. Όχι. Νάτες. Λοιπόν, θα δείτε εδώ πώς με νικάει ο αδερφός μου. Τι. Replay no longer. Δεν πειράζει, θα δούμε ένα άλλο. Ας δούμε αυτό. Αυτό μπορούμε να δούμε. Πώς. Α, αυτό σίγουρα θα μπορούμε. Ωραία. Λοιπόν, όπως βλέπουμε, δεν θυμάμαι και εγώ ποιος νικάει. Νομίζω ο Lava Monster. Το Fang. Δεν έχω ιδέα τι γίνεται, πρώτη φορά το βλέπω. Αλλά ο Fang είναι καλύτερος. Τώρα περιμένουν να δούμε ποιος θα στήσει πρώτος κάτι, για να το βάλουν από την αντίθετη πλευρά. Prinsessa. Wir sind immer gut. Και εδώ ο Princess κάνει εξαιρετική δουλειά, δηλαδή όλα μόνος του τα παίρνει, με αποτέλεσμα ο Lava Monster να κάνει το 1-0. Δηλαδή το 1-0, σίγουρο 1-0. Όχι, δεν το έκανε. Εντάξει τώρα. Εντάξει. Δυστυχώς πρέπει να μιλάω γιατί θα βαριέστε. Όχι, αλλά και εγώ βαριέμαι να μιλάω. Γράψτε μου στα comments άμα με θεωρείτε άχρηστο. Knowledge gamers. Με βρίζετε συνεχώς. Εν όλο. Δεν μας τα έλεγες αυτά. Oh. Ο Fang κάνει καλή δουλειά και πάει για την ανατροπή του αγώνα. Δυστυχώς δεν το ρίχνει σε καλό σημείο. Ευτυχώς. Ξέρω, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Ας νικήσω ο καλύτερος. Ο άλλος έχει βάλει από εκείνη την πλευρά 3 hats. Τώρα έχουν μείνει 2. Αλλά τρελό, 3 hats. Ποιος νικήσει 3 hats, ρε φίλε. Battle Engine. 10, 9, 8, 7. Και όσο πάει, κοκκινίζουν τα γράμματα ανά 2 αν το παρατηρείτε. Λοιπόν, σαν το Golden Goal όπως σας είπα. Ωραία φίλε. 3 χάτσι. Στο τώρα που μου ρίξει τα arrows ο τέτοιος. Για να αποκόψει όλα αυτά τα. Ο Lava Monster. Δείτε πόσα έχουν να τους καταστρέψουν κυριολεκτικά. Καλά, τώρα τα έριξε που σου φάγανε όλους τους παίκτες. Και πάλι το έριξε και σε λάθος σημείο. Το βλάκα ξοδέψε τον prince του. Δύσκολα θα νικήσει εδώ πέρα ο Lava Monster. Λογικά θα χάσει. Στην ομάδα προς το παρόν ο καλύτερος είναι ο Fang. Δηλαδή από επίπεδου μάχες και τέτοια. Γενικά ναι, ο καλύτερος. Και εμένα με έχει νικήσει. Όχι με αυτό, με το καλό μου. Γράψτε μου στα comments άμα θέλετε να τον προκαλέσω κι εγώ. Και να δείτε τη μάχη. Εντάξει, φυσικά εδώ πέρα ο Fang νικάει. Με μεγάλη ευκολία μπορώ να πω. Αλλά τώρα
Ωραία. Θα κάνουμε μια μάχη για να βρούμε το Crown Chest. Η μάμα μας ζήσουμε. Τουλάχιστον να νικήσουμε. Όχι ρε φίλε. Είναι χειρότερος από μας γιατί είναι 2 level, εμείς είμαστε 3. Oh man! Oh! Τι λάθος έκανα τώρα. Arrows! Πάμε arrows! Όχι! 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 Η βλακιά. Όπα φίλε μου, ξέχασες ότι μπορώ να κάνω πολύ εύκολα defend. Και με το mini pack να σου πάρω το παιχνίδι. Ωραία λοιπόν, παίρνουμε το ένα στεράκι, οπότε θα πάρουμε και 1000% το Crown Chest. Το έσουμε έχει να κάνουμε αυτή την προσπέραση που λέει ο λόγος. Που λέει ο λόγος τώρα, όσο πολύ giant κι εγώ. Ρε φίλε. Όχι! Έλα ρε. Τώρα εκνευρίστηκα. Λοιπόν τώρα θα ανοίξουμε και τον Crown Chest. Yes, Goblin. Έλα ρε φίλε. Ναι. Θα κάνουμε κι άλλη μια μάχη. Έτσι. Πέρα από την πλάκα. Και τα goblins είναι καλά, πολύ καλά είναι. Ο 4 level. Να τα βάλω σε πιανό τη θέση. Τα βάλω στο βομβιστή έτσι. Γι' αυτό τον αγώνα 121. 66 το 1. Ωραία, τα βάλουμε γύρω. Here. Ωραία, battle. Άρα θα τον πάρουμε άνετα τώρα που έχουμε και τα goblins. Ω, βλάκα, αυτός είναι. Άμπαλος φαίνεται, αλλά θα δούμε στην πορεία. Are you kidding me? Πόσο έχω ξοδέψει για να μηνυθώ μέχρι στιγμής. Shit! Go Giant! Γι' αυτό μιλούσα μόλις τώρα. Goblins go in. Τα goblins όπως βλέπετε τραβάνε και την άμυνα. Όσο τον παίρνουμε τον άλλον με κλειστά τα μάτια. Άντε γεια. Ευχαριστώ πολύ που με υποστηρίζετε. Όσοι με υποστηρίζετε. 10 προβολές στο πρώτο βίντεο. Πρόοδος. Subscribe και like αν σας άρεσε το βίντεο. Γράψτε μου στα comments άμα θα θέλετε να χρησιμοποιήσω την Valkyrie. Αυτή είναι εδώ. Και μπορείτε επίσης να δείτε ένα πολύ ωραίο κανάλι, Knowledge Gamers λέγεται. Τώρα ακριβώς το τι πατάς για να τους βρεις δεν ξέρω. Αλλά μπορείτε να τους παρακολουθήσετε. Subscribe και like αν σας άρεσε το βίντεο. Και να έχετε ένα καλό υπόλοιπο ημέρας. Και αν είναι βράδυ, καλός ύπνος.